Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Λοιπόν, μπαίνουμε. Ωραία. Και πατάμε. Ωραία, να δούμε τώρα την πίστα. Εντάξει. Εγώ θα πάω στα εύκολα. Όχι, είναι με τελευταία. Εντάξει. Νομίζω θα το τερματίσουμε αυτό. Όχι. Οκ, το τερματίσαμε. Α, όλοι μαζί πήγαμε. Εντάξει. Ωραία, έχουμε αυτή εδώ πέρα. Εντάξει, καλή είμαι σε αυτό. Οκ. Εγώ θα μείνω ψηλά. Όχι, ωραία. Δεν πειράζει. Το έχουμε, δεν πειράζει. Θα είμαι χαμηλά. Παιδιά, κάνω... Απα. Είμαστε ήδη πολύ χαμηλά. Όχι, παιδιά. Εντάξει. Αυτό που θέλω να κάνω ήταν να κάνω το τελευταίο. Δηλαδή, να πάω στο τέλος. Και ότι θα πέσουν οι άλλοι. Ότι θα πέφταν οι άλλοι. Να πέφτανε μέσα, αλλά δεν πρόλαβα. Αλλά δεν πειράζει. Πάμε ξανά. Αν σας αρέσει τα βίντεο που κάνω και το κανάλι μου, πατήστε ένα like και κάντε εγγραφή. Θέλω να μου τύχει μία πίστα. Α, όχι πάλι αυτή. Εντάξει, δεν είναι οι χειρότερες πίστες. Για κάποιο λόγο πηγαίνουν πάντα από εδώ. Νομίζω δεν έχω κάνει ξανά βίντεο στα Stumble Guys. Όχι, δεν έχω κάνει. Εντάξει. Οκ. Πάμε λίγο τώρα για τα 8. Εγώ αυτή δεν είμαι δίπλα με αυτή. Α, έχουμε πολλές. Με τα μόβ μαλλιά. Εντάξει. Να δούμε ποια σειρά με έβαλε. Εντάξει.
Όχι, νομίζω θα το τερματίσω και αυτό. Νομίζω. Εντάξει. Οπα, το έχουν κάνει πολύ ζαλιστικό. Ζαλίστηκα τώρα. Όχι, είμαι τελευταία. Δεν θα το κάνω. Σε αυτό. Όχι, μπορούσα και στο άλλο. Εντάξει, θα το κάνω. Ναι, το κάναμε. Παιδιά, αυτός κάθεται για το τέλος, για να μπει τελευταίος. Εντάξει, μπήκε. Εφτά και 8. Ωραία. Παιδιά, 3 δευτερόλεπτα σας δίνω να γράψετε στα σχόλια κάτω εάν πιστεύετε ότι θα κερδίσω, θα πάρω κόρονα, ναι ή όχι. 3, 2, 1, 0. Δεν το ξέρω ούτε κι εγώ. Νομίζω όχι, γιατί παίζω αυτό εδώ. Θα προσπαθήσω να πάρω κόρονα. Δεν κουνιέμαι καν. Κουνιέμαι λίγο. Εντάξει. Δεν πρέπει να είσαι ούτε πολύ μπροστά ούτε πολύ πίσω. Κάπου στο κέντρο. Και λίγο μπροστά. Για τα εύκολα και για τα δύσκολα θα πρέπει να είσαι μπροστά. Δεν ξέρω, αλλά έτσι εγώ και έτσι. Έλα. Στρίψε. Όχι παιδιά, γεια σας. Οκ, πάμε να πάρουμε. Αυτό συμβαίνει. Πάμε να πάρουμε τώρα. Ό,τι και αν πάρουμε. Δεν έχω. Κάτι κέρδισα. Εντάξει. Και αυτό εδώ δεν ξέρω τι κέρδισα. Οκ, παιδιά, αυτό το βίντεο. Το ξέρω ότι ήταν μικρό. Αλλά στη συνέχεια θα κάνω και πιο μεγάλα βίντεο. Εντάξει. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι και εμείς τα λέμε.